Λοιπόν, σε παλαιότερη σας συνέντευξη, κύριε Νεοφύτου, είχατε αναφέρει και είπατε αρκετές φορές ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα, ειδικά για τους πολιτικούς και περισσότερο από τις κακές πρακτικές, είναι η υποκρισία. Πάνω σε αυτό είχατε επιχειρηματολογήσει αρκετές φορές ότι δεν μπορούμε να αποδεικνύουμε καθημερινά ότι δεν είμαστε ελέφαντες, αλλά από την άλλη με πράξεις μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα. Στις 6 Απριλίου του 2015, σε συνέντευξή σας σε ιδιωτικό κανάλι, αναφέρατε αυτολεξή, σας ανακοινώνω ότι μετά το Πάσχα, να περάσουν οι Αγίες Μέρες, ο Οδυσσή θα δώσει στη δημοσιότητα, παρόλο που δεν είναι υποχρεωμένος βάσει της όποιας νομοθεσίας τότε, όλες τις εισπράξεις από την 1η Πρώτου του 2014 μέχρι την 31η Δεκεμβρίου του 2014, από 1 ευρώ μέχρι και χιλιάδες, και από ποιους ονομαστικά πήρε, είτε αυτά είναι άτομα είτε εταιρείες, με πλήρη διαφάνεια. Έχει γίνει αυτό, κύριε Νεοφύτου? Δεν έχει γίνει για ένα πρόβλημα που είχαμε με τον οικονομικό μας διαχειριστή να έχει ένα πρόβλημα υγείας. Ευτυχώς επανήλθε τις τελευταίες μέρες. Θέλω να ξέρετε ότι αυτό που είπαμε θα γίνει, και σήμερα τι είναι? Είναι Δευτέρα 29 Ιουνίου. Πριν το τέλος της εβδομάδας. Άρα πριν να προωθηθεί και να προχωρήσει η νομοθεσία. Διαφορετικά Γκρέκο, την Κυριακή να βγάλετε ένα πρωτοσέλιδο η σημερινή που να λέτε ότι τα λόγια τα όμορφα, τα ψεύτικα του Αβέροφ Νεοφύτου. Να το δείσουμε ψηλό μπαντήλιν όμως, θα το κρατήσω. Είπα μέχρι την Παρασκευή, και εύχομαι να μ' ακούν οι συνεργάτες μου. Γιατί θυμάστε όταν ήμουν υπουργός συγκοινωνιών, με κάποιες αμφισβητήσεις θα τέλειωναν τα έργα στην ώρα τους. Ναι. Ήταν συχνό φαινόμενο. Ναι, αλλά τα στοιχήματα τα κέρδιζα στο να τελειώνουν στην ώρα τους μέχρι την Παρασκευή. Λοιπόν, διαφορετικά την Κυριακή έχετε πρωτοσέλιδο για τίτλο.